Δεν θέλω να γίνω καλά. Αν το να νιώσεις χάλια είναι έτσι, θέλω να νιώθω χάλια για πάντα. Φτάνει, κόφτω, σοβαρά. Πρέπει να γυρίσεις στο σπίτι, κύριε Φέντε. Δεν θέλω να γυρίσω στο σπίτι μου, θέλω να παντρευτώ εσένα. Είσαι τρελός. Όχι, θέλω να σε παντρευτείς με τη... Είσαι λόμα, κύριε Φέντε. Θες να παντρευτούμε, Φλόρ? Τι? Θέλεις? Κοίτα, μόλις βρήκα αυτό εδώ. Όταν πήγες να μου φέρεις καφέ, εγώ έκανα κάτι που είχα μάθει στο νηπιαγωγείο. Και σκέφτηκα να φτιάξω ένα δαχτυλίδι για σένα. Το άλλο. Στορκίζομαι να σ' αγαπώ μέχρι ο θάνατος να μας χωρίσει και μέχρι την επόμενη ζωή. Κι εγώ, κύριε Φέντε. Κι εγώ. Σοβαρά. Φλόρ, Παλώμα, τι έκανες? Τίποτα, πάω για ύπνο. Εγώ έχω αϊπνία, δεν κοιμάμαι. Τώρα θα ανέβω να σε βοηθήσω να ανέβεις επάνω. Όχι, εντάξει, πάω μόνη μου. Θα ανέβεις κι εσύ? Ναι, αν μου έρθει ύπνος, γιατί τώρα κάνω ένα σωρό σκέψεις στο μυαλό μου. Θα ανέβω σε λίγο. Καλά. Κύριε Φέντε! Έφυγε! Αν μας βρουν εδώ θα μας σταυρώσουν. Δεν θα μας βρουν. Κύριε Φέντε! Να, εσύ. Η Σοφία λείπει γιατί ξέρεις με βλέπει και κλαίει επειδή φεύγει. Τι με νοιάζει για τη Σοφία, Κάτσε, ήρθα να μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε. Να πούμε τι, που με έκοψες με τον Ντορίτο? Άκουσέ με λίγο, Φράγκο. Σε έκοψα γιατί αλλιώς θα σε σκότωνε, να ξέρεις. Α, θα με σκότωνε. Τι έπαθες? Εσύ τι έπαθες? Μη μου κάνεις την ταντά. Γιατί ανακατεύτηκες? Απλά σε προσέχω, είσαι φίλος μου, Μα Φράγκο. μπορώ και μόνος. Τι θέλεις? Τι έγινε, γιατί μαλώνετε? Τι έγινε? Όχι. Δεν μαλώνουμε. Εγώ μιλάω δυνατά. Τα λέμε μετά, έτσι, Φράγκο. Γεια. Γεια. Τι έγινε, Φράγκο? Είσαι Τίποτα, χτυπημένος και τίποτα. λείπεις όλη νύχτα. Τι έπαθες, Φράγκο? Δεν ήμουν πάντως με την Παλώμα, ηρέμησε. Ούτε καν την είδα, Γιατί, σου είπα τίποτα, δεν? Α, δεν θυμάσαι δηλαδή τι μου είπες? Άκου λοιπόν, η Παλώμα δεν μου αρέσει και δεν θέλω τίποτα μαζί της. Γιατί σε έπιασε παράνοια εσένα. Με έπιασε η παράνοια γιατί τώρα που γύρισε σπίτι φαίνονται πάλι οι διαφορές μας, γι' αυτό. Φαίνονται και τι? Τι να κάνω να μη φαίνονται, Τι φαίνεται δηλαδή? Τίποτα, Φράγκο. Αλλά αν δεν σ' αρέσει η Παλώμα, αγνόησέ την. Μα την αγνώ, δεν το βλέπεις, δεν της μιλάω. Την αποφεύγω την καημένη συνέχεια για να μην νιώσεις χάλια εσύ. Εξάλλου τι είμαι, ο χειρότερος αδερφός του κόσμου είμαι? Όχι, δεν είπα αυτό. Να τότε εγώ. τι είμαι. Αφού εμένα μου αρέσει η Φλόρ και δεν με θέλει, το ξέρεις. Εμένα η Παλώμα δεν μου αρέσει, είμαστε φίλοι, πίστεψέ το γιατί είμαστε αδέρφια, εντάξει? Σε πιστεύω. Ωραία. Αλλά με ενοχλεί ακόμα και αυτό. Με ενοχλεί, Φράγκο, με ενοχλεί, τι να κάνω? Επιτέλους ακούς τι μου λες, Νικόλα. Μπορείς να μην κάνεις επιτέλους το θύμα για μια φορά? Εμένα ποιος θα με καταλάβει? Εμένα δεν με καταλαβαίνει κανείς εδώ μέσα. Αχ, Θεέ μου, τι έκανα? Αχ, ας μην έχω κάνει κάτι για το οποίο θα μετανιώσω, όχι. Δελφίνα, άσε με να σε πάω λίγο πιο κάτω. Όχι, καλά είναι εδώ, Πέτρο. Σε ευχαριστώ. Θα περπατήσω λίγο. Αυτό μου έλειπε να μας δουν τώρα μαζί. Μα δεν θέλω να φύγεις έτσι. Τελευταία μας νύχτα. Παντρεύεσαι και... Πέτρο, μην το δραματοποιείς. Να χαρείς. Έχουμε 1000 νύχτες σαν κι αυτή. Για μένα είναι μια διαδικασία. Παντρεύομαι. Τίποτα. Σιγά, μην ανησυχείς. Σε παρακαλώ τώρα φύγε. Ένα φυλάκι. Παρακαλώ. Καλά, ένα. Ευχαριστώ για αυτό το όνειρο, πριγκιπά μου. Τι είναι αυτό? Γκρέτα,
Τι είναι και έχεις αυτά τα μούτρα? Εξαιτίας του κυρίου Φεντερίκα. Δεν είναι στο γραφείο του. Α, δεν είναι. Απλά ο Φέντε έφυγε νωρίς. Σίγουρα θα είχε κάτι να κάνει νωρίς το πρωί. Ναι. Το κρεβάτι είναι στην εντέλεια, τεντωμένα τα σεντόνια, ούτε τσαλάκα. Ναι, αλλά ξέρεις, ο Φεντερίκο είναι Γερμανός μέχρι το μεδούλι. Δεν φεύγει από το σπίτι αν δεν στρώσει το κρεβάτι τέλεια. Όχι, με ανήσυχη. Όχι, μην κάνεις έτσι. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Γκρέτα, όχι. Ναι, υπάρχει λόγος. Εδώ συμβαίνουν περίεργα πράγματα. Έχει δίκιο. Πώς? Τι εννοείς? Εννοώ, ας πούμε, το κρεβάτι της Δελφίνας. Στην εντέλεια, χωρίς τσάκιση, αναρωτιέμαι. Πού κοιμήθηκε χτες? Στο κρεβάτι της, καλή μου, στο κρεβάτι της. Πού να κοιμηθεί? Απλώς είχε πολλά να κάνει με το Ρικ και έφυγε νωρίς και το κρεβάτι είναι στρωμένο γιατί το έφτιαξα εγώ. Δεν θα πάθω και τίποτα να κάνω ένα κρεβάτι. Μήπως όμως έπαθε κάτι ο εγκέφαλός σου, Τι είναι το σφουγγαρόπανο που φόρεσες? Ξερά σου από πάνω μου, χοντρή, άσχημη βρωμιάρα. Ελάτε πιτσουνάκια μου γρήγορα, γιατί σήμερα θα πάτε μεταξύ στο σχολείο. Ο Πέδρο έχει εξαφανιστεί από παντού. Έγινε κάτι, Μαλάλα, γιατί είσαι λίγο... Όχι, είναι το τουρμπάνι που μου στενεύει το κεφάλι. Με βρίσκεις ωραία, καλέ μου. Εγώ δεν ξέρω πολλά από μόδα, τι να πω, αν είναι ωραίο ή άσχημο. Νομίζω όμως ότι από γυναίκες ξέρεις, ή μήπως μπερδεύεσαι. Εγώ δεν πάω στο σχολείο, κάνω απεργία σήμερα. Κάνουν απεργία. Μα τι λες, δεν ξέρω, κάνετε απεργία? Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Μέχρι να ξανάρθει η Φλωρισιέντα, εμείς δεν κοιμόμαστε, δεν κάνουμε τίποτα, δεν ακούμε κανέναν. Αχ, mein Gott, τα πιτσουνάκια έγιναν αντάρτες. Μα τι να κάνω? Αχ, σας παρακαλώ, αυτά τρελάθηκαν, κάνουν απεργία, βοηθήστε με. Πώς δεν το σκέφτηκα εγώ. Αυτό Λοιπόν, είναι. είμαι κι εγώ μέσα. Είμαι μέσα. Απεργία! Ασκήσεις για να δυνατήσω, να μην γίνω σαν τη Μαλάλα. Τι να, μωρό μου, τι κάνει? Γεια. Εδώ είμαι. Νιώθω συγκίνηση γιατί θα αποχαιρετήσω το μαγαζάκι μου. Ναι, ποιος είναι? Έλα, Τιτίνα, η Μαλάλα. Σε χρειάζομαι, άκουσέ με. Όχι. Σε παρακαλώ πολύ να μην μου χαλάσει την ημέρα γιατί είναι μια υπέροχη μέρα και ξύπνησα πολύ καλά. Είναι επίγον, Τιτίνα, σε παρακαλώ, μη μου το κλείνεις. Τι έγινε? Από το τηλέφωνο δεν μπορώ να σου πω, καλή μου. Θα έρθω εκεί. Όχι, μην τυχόν και πατήσεις εδώ. Έρχομαι εκεί, σου λέω. Ακούς? Πού χάθηκες, Φεντερίκο? Αχ, μου, Τιτίνα, με εγκαταλείπεις στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Τι έγινε, Μαλάλα, πρόβλημα? Τίποτα. Δελφίνα! Ξύπνησες, μωρό μου! Δελφίνα! Ωραία, τι καλά! Έκανες τις δουλειές σου! Τα κανόνισες με τον επίσκοπο, ξεδιάτροπη! Με ποιον κοιμήθηκες χθες, Πάλι καλά που η μητέρα σου σε κάλυψε! Γιατί, κατάλαβε κάποιος κάτι? Κανείς! Γιατί έχεις μια μητέρα πανέξυπνη! Και ούτε με ευχαρίστησες! Πολύ καλά, ναι. Καλά τι? Ναι, μαμά, ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ. Ο Φεντερίκο. Ο Φεντερίκο έχει κάτι δουλειές. Ναι. Ματία, εγώ είμαι. Θέλω βοήθεια. Πού είσαι, Φεντερίκο? Είμαι σε απόγνωση. Άκου τι πρέπει να κάνεις. Πήγαινε μόνο σε κάποιο μέρος που να είσαι μόνος για να μιλήσουμε. Για πόσο ακόμα θα σε καλύπτω, Ντελφίνα? Ορίμασε, μικρούλα μου, πια! Και από ποιον θες να μάθω? Από σένα? Κάτω, μικρή. Θεέ μου. Όχι. Βλέπεις τι σου λέω? Τα έκανες χάλια. Αυτό μας έλειπε τώρα. Ένα σκάνδαλο από τον πρώην σου. Αυτόν τον βρωμοχύπη. Τρελάθηκες, Φεντερίκο. Πώς τα κατάφερες έτσι? Έλα. Όχι, έκανα κάτι πολύ χειρότερο. Τι έγινε? Έκανα κάτι χειρότερο. Φαντάζομαι. Κάτι σοβαρό που δεν φαντάζεσαι. Τι να φανταστώ, ότι πήγες στην αποθήκη και έμεινες εκεί, έτσι? Όχι, Σου έφερα τι να ρούχα, δω. δεν τα είδες? Για ποια ρούχα μου μιλάς? Δεν θυμάμαι τι μου συνέβη. Δεν θυμάμαι τίποτα. Δεν φαντάζεσαι, μάλιστα. Δεν φαντάζεσαι, η Ντελφίνα με έψαχνε. Παραλίγο να με δει στο δρόμο. Ναι, σίγουρα σε έψαχνε γιατί κανόνιζε για τον επίσκοπο. Ποιον και θα ήθελε επίσκοπο? να σε βρει. Τι, δεν θυμάσαι? Δεν θυμάμαι τίποτα, στο λέω.